Το Ελληνικό Κέντρο Παρατήρησης σας παρουσιάζει το Μουσείο Ίδρευσης που βρίσκεται στην περιοχή των Σφαγείων, στη δυτική είσοδο της Θεσσαλονίκης. Βρισκόμαστε στο κεντρικό αντιλιοστάσιο του Άλλοτε Οργανισμού Ιδρεύσεως της σημερινής ΕΙΑΘ. Βρισκόμαστε στο κτίριο του κεντρικού αντιλιοστασίου που βρίσκεται στη δυτική είσοδο της πόλης. Παλαιότερα η δυτική είσοδος της πόλης ήταν η βιομηχανική περιοχή της Θεσσαλονίκης. Εκτός από το κεντρικό αντιλιοστάσιο υπήρχε το Βρυσοδεψείο Νούσια, η Βίλκα και το Φίξ και το δικό μας κεντρικό αντιλιοστάσιο. Το αντιλιοστάσιο άρχισε να κατασκευάζεται το 1888 και ολοκληρώθηκε το 1890 υπό Οθωμανικής Αυτοκρατορίας σε συνεργασία με μια βέλγικη εταιρεία. Η βέλγικη εταιρεία ήταν αυτή που θα έφερνε τον εξοπλισμό στο αντιλιοστάσιο όσο και για την κατασκευή του κτηρίου. Αρχικά στο αντιλιοστάσιο λειτουργήσαν ατμομηχανές, μετέπειτα πετρελαιομηχανές και τέλος μηχανές ηλεκτρισμού. Οι ατμομηχανές ήρθαν εδώ πέρα το 1892 και σε κάποια φάση από το 1914 που ήρθαν οι πρώτες πετρελαιομηχανές μέχρι το 1929 λειτουργούσαν πετρελαιομηχανές και ατμομηχανές μαζί. Το κεντρικό αντιλιοστάσιο λειτουργήσε μέχρι το 1978, όπου μετέπειτα έδωσε τη σκητάλη του στο αντιλιοστάσιο του Δενδροποτάμου. Το κεντρικό αντιλιοστάσιο της Θεσσαλονίκης για 90 περίπου χρόνια αποτέλεσε την καρδιά της ίδρευσης και απασχολούσε πλήθος εργαζομένων. Μέχρι το 1978 λειτουργήσε κανονικά με την αρχική του μορφή, ενώ το 1984 το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε τη μετατροπή του σε μουσείο. Το 1987 το κτίριο μαζί με τον περιβάλλοντα χώρο κρίθηκε διατηρηταίο. Τα κτίρια του συγκροτήματος σχεδιάστηκαν σε μια εποχή που η μεταλλική κατασκευή βρισκόταν στο απόγειό της σε όλη την Ευρώπη. Ό,τι μπορούμε να δούμε σήμερα εδώ έχει έρθει προκατασκευασμένο από το Βέλγιο. Όπως μπορούμε να διακρίνουμε, η στέγη, το πάτωμα και όλα όσα υπάρχουν σε αυτό το χώρο βρίσκονται ακριβώς στο ίδιο σημείο με τότε, γι' αυτό μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε και ως μουσείο του εαυτού του. Ουσιαστικά αξιολογείται ως η παλιότερη πρότυπη προκατασκευή, γιατί όλα τα στοιχεία που βλέπουμε εδώ μέσα έχουν έρθει προκάτ από το Βέλγιο. Και μάλιστα φημολογείται ότι τα κτίρια στο λιμάνι έχουν εμπνευστεί από το δικό μας κτίριο εδώ. Μαζί με το κτίριο έχει κριθεί διατηρηταίος και όλος ο περιβάλλοντας χώρος. Εκεί συναντάμε την ημιυπαίθρια αποθήκη κάρβουνου, που σήμερα είναι το συνεργείο για τους μηχανολόγους της ΕΙΑΘ, και την οικία του Διευθυντή, που σήμερα είναι το κτίριο διοίκησης του μουσείου. Η επίσκεψη στο χώρο του Μουσείου Ίδρευσης σου δίνει τη δυνατότητα να γνωρίσει τη διαδικασία ασφαλούς μεταφοράς του νερού στον αστικό ιστό στο πέρασμα του χρόνου. Ταυτόχρονα, η τεχνολογική εξέλιξη του κεντρικού αντιλιοστασίου κατά τη διάρκεια της λειτουργίας του αντικατοπτρίζει και την τεχνολογική εξέλιξη της πόλης και εν γέννη την κοινωνία αυτής. Βασικό στοιχείο του μουσείου είναι το νερό, που είναι ένας φυσικός πόρος μεγάλης σημασίας. Το πολύτιμο αυτό αγαθό, με την πάροδο των ετών, όλο και βρίσκεται σε μεγαλύτερη έλλειψη. Πράγμα που καθιστά τη διαχείριση και τη χρήση του από όλους μας να γίνεται με λογική και σύνεση. Μην ξεχνάμε άλλωστε ότι ζωή χωρίς νερό δεν υπάρχει.